τι γίνεται, μου λες τι γίνεται, μου λες τι γίνεται, μου λες τι γίνεται, μου λες τι γίνεται, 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 γίνεται. Άντε γεια, μια χαρά, βράζει και κλείνεται. Χάνομαι, σ' αγαπώ μωρό μου ματιέ. Αισθάνομαι να φεύγω απ' τη ζωή σου το ρυθμό. Για να σου πω άντε γεια, δεν θα πεις τίποτα. Για βάλε μου του Πετρέλη. κι από εδώ και πέρα ξένη. Με ποιον ξυπνάς, με ποιον κοιμάσαι. Με αυτόν, άντε γεια. Βάλ' το. Με ποιον ξυπνάς, με ποιον κοιμάσαι. Ψέματα δεν θέλω, άσε. Άντε γεια. Εμένα δεν μου λέτε ψέματα, εμένα ψέματα δεν μου λέτε. Πες την αλήθεια, όλα ήταν μια συνήθεια. Πες μου τώρα, πριν να βγουν όλα στη φορά. Ρουφιάνοι της αστυνομίας είναι. Ντροπή των οπαδών είναι. Δειλή είναι. Λαγή είναι. Δοσύλλογοι στην κατοχή ήτανε. Ρε παιδιά, κλείστε και λίγο εδώ πέρα το καλοριφέρ. Έλα ζέστανε μέσα το καλοριφέρ. Για περνούνε την καρδιά μου χιλιάδες αβέρ. Κοίτα, καλό θα είναι, μου σπάσα τα νεύρα άλλο. Κλείσω το τηλέφωνο από μόνος. Τώρα κλείσω το τηλέφωνο. Για περνούνε την καρδιά μου εκατομμύρια μιλιά βέρ. Άντε γεια! Άντε γεια! Άντε γεια! Τι να φωνάζεις, ποιο... Άντε γεια! Άντε γεια! Κάτσε μωρέ με το... Κοίτα, είναι... Στην μονέα μίμητο δεν έχω αυτοκίνητο. Παίρνω το λεωφορείο και αγοράδε που στις δύο. Άντε γεια μωρέ! Είσαι τρελός μωρέ, ας να πει δυο κουβέντες! Είναι που δεν ευριάζεις με τα πουτζώματα! Και δεν μας εξηγησάω να πούμε δυο κουβέντες! Και δεν μας εξηγησάω, να πούμε δυο κουβέντες! Και κουβέντα στην κουβέντα, ο καημός μεγαλώνε. Είπα, είμαι... Άντε γεια! Άντε γεια! Δεν το ξέρω το Σωτήρι. Σου λέω, δεν το ξέρω ρε φίλα! Άντε γεια! Ρε τρελός είσαι, αυτό δεν το ξέρω, τι να κάνουμε τώρα! Πρέπει να έχω γύρω στα 80 πίεση. Την Παρθενιά Ολυμπιακός σου την πήρε. Πόνεσέ με λυπάσαι. Πόνεσέ με όσο μπορείς. Όλοι ένα γάβρο μπαμπά έχετε. Πόνεσέ με και μη φοβάσαι. Εγώ αντέχω όσο κανείς. Σας πόνεσαι? Σας πόνεσαι? Η αλήθεια είναι. Γιατί ρε κοθόνια? Μη ρωτάς το γιατί η αγάπη αυτή έχει τώρα τελειώσει. Άντε γεια! Έτσι. Δεν πειράζει, δεν πειράζει, δεν πειράζει. Έτσι είναι όταν η καρδιά δρόμο αλλάζει. Να πειράξει. Τα φασόλια πειράζουν, φιλαράκο. Να δούμε κάτι που μας ενδιαφέρει όλους και τα ξαναλέμε. Τα πάχη μου, τα κάλλη μου. Το καλοκαίρι έφτασε στα extra large με μαγιό, πολλά μαγιό, δωροκαρίσματα και άτοκες δόσεις. Extra large, Κηφισού 92, Περιστέρι. Παιδιά, δεν το ξέραμε. Άλλη φορά εμείς στην εκπομπή τη δικιά μας ενδιάμεσα να κόβεται και να δείχνουμε τις χοντρές που αδυνατίζουν, δεν θα ξαναγίνει ποτέ. Άμα θέλουν να μπαίνουν στο τέλος. Πάμε παρακάτω, πάμε στα άλλη. Δες πως είμαι σήμερα. Δες. Για δέστε με. Και τα χέρια και τα τρία πόδια μου. Και δεν θέλω να σου δείξω για άλλα πράγματα, έτσι. Την τέτοια μου θες να την δεις, να την. Έλα, σε δείξω, εδώ την έχω. Την είδες? Έτσι, μπράβο. Και αυτός ο ψηλός από το χολαργό που μιλάει, να προσέχει γιατί θα υπάρχει πρόβλημα στο γκόλο του. Θέλω να σου μιλήσω. Άντε γεια, όχι, δεν θα μιλήσεις. Όταν θα πω εγώ θα μιλήσεις. Πάρε τώρα και θα μιλήσεις.
Πάω να την κάνω, μάγκες. Πάω να την κάνω, γιατί δεν ξέρετε να μιλάτε. Πού πας, πού πας. Άντε, γεια! Εκεί. Για βάλε μου του Πετρέλη.